Τρία, δύο, ένα. Καλησπέρα σε όλους. Ξεκινάει εκπομπή Users εδώ στον Αλφα Κύπρου. Κάθε Παρασκευή 6 με 7 θα είμαστε κοντά σας. Εκπομπή για video games. Βεβαίως μπορείτε και εσείς να επικοινωνήσετε μαζί μας, να μας στείλετε τις εισηγήσεις σας, τα σχόλια, τις εντυπώσεις σας, θέματα να συζητούμε εδώ μεταξύ μας. Μπορείτε λοιπόν να μας στείλετε email στο games@alphacyprus.com.cy και ανυπομονούμε να διαβάσουμε τα μηνύματά σας. Ναι, θα τα διαβάσουμε στην επόμενη εκπομπή. Οι πρώτες εκπομπές θα είναι pre-recorded, αλλά σε κάποια φάση θα μας δείτε και live, όπως επίσης θα έχουμε και καλεσμένους εδώ και θα συζητάμε γενικώς θέματα που αφορούν τα video games, αλλά και καμιά φορά μπορούμε να ξεφύγουμε να πιάσουμε τεχνολογία, internet, έτσι, τα πάντα όλα. Επικαιρότητα. Λοιπόν, μαζί μας είναι και ο Κοτσόβολος, στον οποίο όλοι οι gamers μπορεί να γίνετε και gamers και να ετοιμαστείτε για δυνατό gaming. Έχουμε top news, δυνατά gaming events, άπεχτους διαγωνισμούς και ξεχωριστές προσφορές στο here2play.kotsovolos.cy. Εκεί μπαίνετε, κάνετε εγγραφή και μπορείτε και συμμετέχετε και σε διαγωνισμούς, οι οποίοι γίνονται κάθε μήνα. Λοιπόν, και να μπούμε σιγά σιγά στα θέματά μας. Να μπούμε στα θέματά μας, ξεκινώντας πιασμένος από αυτό που είπες τώρα για τους gamers. Mm-hmm. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη τάση και στην τεχνολογική βιομηχανία εν γέννη, αλλά και ειδικότερα στο gaming, να χρησιμοποιούμε αγγλικούς όρους mm-hmm. για να περιγράψουμε πράγματα που συμβαίνουν, καθώς είναι γνωστό ότι τα αγγλικά χρησιμοποιούνται πάρα πολύ σε όλες αυτές τις βιομηχανίες τεχνολογίας. Όμως, είναι κάτι το οποίο δεν αρέσει σε όλους. Η Γαλλία συγκεκριμένα και το Académie Française, που είναι ένας φορέας που παρακολουθεί τη γαλλική γλώσσα, προειδοποίησε το Φεβρουάριο ότι παρατηρείται μια υποβάθμιση στη γλώσσα, τη γαλλική, αλλά και γενικότερα θα έλεγα εγώ, όπου αυτή η εισρωή αγγλικών λέξεων υποβαθμίζει το συνολικό λεξιλόγιο της γλώσσας. Με ποχουά! Οπότε, το Υπουργείο Πολιτισμού της Γαλλίας δήλωσε ότι θα πρέπει να απαγορευθούν όλοι αυτοί οι αγγλικοί όροι και να αντικατασταθούν από ανάλογους γαλλικούς. Οπότε, ας πούμε, ο pro-gamer θα λέγεται στο μέλλον joueur professionnel, ενώ το cloud gaming θα λέγεται jeu vidéo ennoise και τα e-sports jeu vidéo de compétition. Θα είναι όλα δηλαδή με γαλλικούς όρους. Και θέλω να απαντήσω πάνω σε αυτό για να συζητήσουμε λίγο ποια είναι η γνώμη σας για αυτό που συμβαίνει, γιατί και στα ελληνικά πολλές φορές λέμε θα παίξω online, ας πούμε, ή έκανα download το καινούργιο παιχνίδι ή οτιδήποτε. Χρησιμοποιούμε εκφράσεις έτσι αγγλικές, που φυσικά υπάρχουν και ελληνικές αντίστοιχες. Αλλά κάπως δεν μου βγαίνει να πω ότι έκανα μεταφόρτωση. Εγώ, Γρηγόρη, επειδή είχα περιέργεια για αυτό το θέμα, το έψαξα λίγο να δω ποιοι ήταν πίσω από αυτή την απόφαση. Και είναι, λέει, 40 μέλη αυτού του Υπουργείου της Ακαδημίας, ναι, που αυτοαποκαλούνται στα γαλλικά ημοχτέλς, που σημαίνει αθάνατοι βασικά. Σαν μουχτάρες ακούστηκε. Είναι λίγο κάπως, αλλά δεν είναι το αστείο και το περίεργο είναι ότι δεν είναι όλοι, δηλαδή δεν έχουν σχέση με τη γλώσσα όλοι. Δηλαδή μπορεί να έχει και δασκάλους μέσα, μπορεί να έχει και γιατρούς όμως, ιστορικούς. Ναι. Οπότε είναι κάποιοι τέλος πάντων που αποφασίζουν να προστατεύσουν τη γαλλική γλώσσα. Αλλά εμένα αυτό που μου έκανε εντύπωση είναι ότι η μετάφραση κάποιων λέξεων έχει γίνει ακριβώς με τον ορισμό της λέξης απλώς επεξηγημένη στα γαλλικά και νομίζω είναι λίγο άστοχο. Δηλαδή, θα ήταν σαν να σου λέγα εγώ θέλω να γίνω παίκτης βιντεοπαιχνιδιών απευθείας μετάδοσης και αναρωτιέμαι αν αυτό είναι... θεωρείται πιο σωστό γλωσσολογικά από τα απλά να μπει στον αγγλικό όρο. Όχι, είναι τέρμα λάθος. Καταρχήν, να κοιτάξω και στη δικιά μου την κάμερα, γιατί κοίταγα στο γενικό στην αρχή, δηλαδή απαράδεκτος. Νομίζω ότι είναι τελείως cringe αυτό και πρέπει να λέγονται αθάνατοι οι τύποι, γιατί παίζει να είναι ηλικίες 60+. Δεν νοείται να πω διαδικτυακό παιχνίδι, ξέρω εγώ, μέχρι να το πω θα έχει τελειώσει το παιχνίδι, αντί για online, multiplayer, παιχνίδι με φίλους. Δεν υπάρχει αυτό, όπως είπες, μεταφόρτωση για το upload. Δεν υφίσταται. Τα λένε αυτοί όπως θέλουν, αλλά οι gamers θα συνεχίζουν να τα λένε με την αγγλική ορολογία, δηλαδή sports, ας πούμε, τα πεις ηλεκτρονικός αθλητισμός. Νομίζω ότι το πρόβλημα και αυτό που τους ανησυχεί είναι ότι μετά όμως καταλήγουμε να έχουμε και ειδικότερα νέα παιδιά, τα οποία δυσκολεύονται πάρα πολύ να εξηγήσουν πράγματα, γιατί δεν ξέρουν στη γλώσσα τους να εξηγήσουν τι είναι αυτό και πώς δουλεύει. Καλά, είναι κακή αυτή η παγκοσμιοποίηση, να ξέρεις. Κοίταξε, δεν νομίζω ότι. Δηλαδή, νομίζω ότι το focus εστιάζουν στο ότι δεν μαθαίνουν τα νέα παιδιά να μιλούν σωστά με την μητρική τους γλώσσα. Δηλαδή, αν ζητήσω από ένα παιδί να μου εξηγήσει τι είναι το cloud gaming,
δεν θα μπορέσει να το κάνει χωρίς να χρησιμοποιήσει ορολογία αγγλική. Απλά εγώ εμένω στο γεγονός ότι θα είναι σαν να το ρωτάς, εξήγησε μου τι είναι το παιχνίδι στα σύννεφα. Κάπως θέλεις να το κάνεις στα γαλλικά. Που είναι λίγο αστείο. Ναι. Αλλά εντωμεταξύ αυτή η απόφαση έχει πάρθει μόνο για κυβερνητικά θέματα, νομίζω, μεταξύ της κυβέρνησης. Επειδή δεν νομίζω, δεν υπήρχε περίπτωση να υιοθετηθούν από το ευρύτερο κοινό. Γιατί είναι λίγο παράλογο, εγώ θεωρώ. Οπότε α είναι στην κυβέρνηση και α θέλουν να είναι και αθάνατοι και ό,τι θέλουν. Αλλά μας έχει να μείνει. Βέβαια, μετά θα έχουμε πρόβλημα με το να διαβάζουμε νομοθεσίες και τα λοιπά που θα βγαίνουν. Γιατί θα πρέπει να καταλάβεις τι εννοεί ο ποιητής. Ναι, ακριβώς. Τι συμβαίνει. Λοιπόν, να προχωρήσουμε λίγο στις νέες κυκλοφορίες του μήνα. Βασικά, ας πούμε της εβδομάδας. Να το πηγαίνουμε ανεβδομάδα κάθε εκπομπή. Και να δούμε τι κυκλοφορεί. Καταρχήν, τι ξεκίνησε να κυκλοφορεί. Τετάρτη 1η Ιουνίου είχαμε το Knockout City. Βασικά έχει ήδη κυκλοφορήσει. Απλά τώρα γίνεται free to play. Οπότε μπορεί να το κατεβάσει okay. όποιος θέλει για όλα τα format. Επίσης, έχουμε το Sealed, ένα indie puzzle adventure για επίσης όλα τα format. Από την 5η 2 Ιουνίου κυκλοφορούν τα εξής: Diablo Immortal, το οποίο θα παίξουμε εδώ στο τέλος της εκπομπής. Είναι συντονισμένοι. Πραγματικά. Πρέπει να σας πω ότι η μισή εκπομπή, η μισή προετοιμασία της εκπομπής ήταν στο Diablo Immortal. Παρότι καταλαμβάνει το 1/3 της. Anyway, είναι το free to play Diablo που κυκλοφόρησε η Blizzard και είχε ακούσει πάρα πολύ κράξιμο γι' αυτό στην επίσημη παρουσίασή της και τους λέγανε κιόλας μήπως είναι κάποιο πρωταπριλιάτικο αστείο που έχει καθυστέρηση. Ναι, ήταν κοντά στην πρωταπριλιά. Οπότε. Επίσης, την ίδια ημέρα στις 2 Ιουνίου, 5η, κυκλοφορεί το eFootball 2022. Κυκλοφόρησε δηλαδή για Android και iOS. Επίσης, πρέπει να είναι free to play, είναι free to play βασικά, όπως και το eFootball για τα PC. Έχουμε το Lamplight City Adventure για το Switch. Το Card Shark and Adventure επίσης για PC και Switch. Να σχολιάσω ότι το eFootball 2022 προφανώς ο χειρισμός του στα κινητά θα είναι λίγο cringe. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ με τίποτα να παίξω τα περισσότερα games στα κινητά παρά μόνο αυτά που είναι αποκλειστικά για mobile, τύπου Game Dev Story ή το άλλο που έκανε στα τα slide που ήταν iOS exclusive. Πες το. Εννοείς το Infinity Blade. Infinity Blade, μπράβο, τώρα έχει κολλήσει στο μυαλό μου. την Παρασκευή 3 Ιουνίου κυκλοφόρησε το Loopers, ένα visual novel για Switch. Το Wonder Boy Collection, αγαπημένο, με το οποίο κάποιοι από εμάς μεγαλώσαμε στα arcade. Φυσικά δεν το προλάβαμε στην εποχή του, έτσι, αλλά χρόνια μετά. Και έχει Wonder Boy 1, 2, 3 και 4, αν θυμάμαι σωστά τα ονόματα. Δεν είμαι και απόλυτα σίγουρος. Τα πρώτα 4 Wonder Boy, μπας περιπτώσει. 5 Memories of My Time with You, an adventure για PS4 και Switch. Για όσους γουστάρουν επίσης τα online FPS, στις 8 Ιουνίου είναι το The Cycle Frontier, ένα FPS, ένα online FPS για PC. Νομίζω είναι σαν το Escape from Tarkov αυτό. Ναι, έχει εμπνευστεί από το Escape from Tarkov. Είναι online free to play, άρα το κατεβάζετε τζαμπέ στο Steam. Και το Star Wars Knights of the Old Republic 2 The Sith Lords έρχεται με καθυστέρηση στο Nintendo Switch. Εντάξει, όσα παιχνίδια δεν είχαν κυκλοφορήσει το Μάιο που ήταν ο πιο ήσυχος μήνας, κυκλοφορήσαν όλα τώρα. Ναι, πραγματικά. Γίνεται τώρα πανικός. Και να κλείσουμε με 9 και 10 Ιουνίου. Στις 9 Ιουνίου έχουμε το Even If Tempest Visual Novel για Switch και το Tour de France 22 Racing είναι για PC, PlayStation, έχω σημειώσει, είναι και Xbox Series X, PlayStation Format και Switch. Και Παρασκευή 10 Ιουνίου έχουμε το The Quarry, ένα survival horror, το οποίο είναι από τη Supermassive Games, δημιουργό του Until Dawn, φοβερό adventure που κυκλοφόρησε για PlayStation κονσόλες και ήρθε και μετά στα PC. Μετά έχουμε το Demon Slayer για το Switch, Mario Strikers Battle League για το Switch, που είναι ποδοσφαιράκι arcade με λίγους παίχτες σε κάθε ομάδα, στο οποίο σκάς μπουκέτα, κλωτσιές και τα λοιπά στους αντιπάλους σου. Έχει το φορμάτ των διαφόρων football games που έχουν κυκλοφορήσει κατά καιρούς, όπως πας στο ξύλο τον αντίπαλο, τέλος πάντων, αντί απλά να παίζεις. Και τα power-ups των χαρακτήρων της σειράς Super Mario εκεί πέρα είναι που παίζουν ρόλο. Και τέλος το Metal Max Xeno Reborn Combat Racing, βασικά Vehicle Combat είναι, / RPG για PC, PS4 και Switch. Αυτές είναι οι νέες κυκλοφορίες του Ιουνίου μέχρι και τις 16. Ευχαριστούμε Μάνο για την ενημέρωση. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ που με φέρατε στην εκπομπή σας. Εδώ θα κάτσω στη γωνία. Αυτά ήταν τα νέα παιχνίδια. Εγώ θα σας πάρω πίσω στις ειδήσεις για ένα παλιό παιχνίδι βασικά. Όχι παλιό παιχνίδι. The World of Warcraft. Αφού βγάζει ακόμα expansions. Ανακοίνωσα καινούργια expansion τώρα. Σχετικό είναι αυτό. 2005 κυκλοφόρησε. Όταν δημιουργήθηκε τέλος πάντων. Παίζει η Βασιλική, έχει γεννηθεί. Ναι, έχει γεννηθεί. Λοιπόν, πρόκειται για το World of Warcraft, λοιπόν,
Και ένα νέο κοινωνικό συμβόλαιο συμπεριφοράς που η Blizzard έχει κυκλοφορήσει πριν στο patch 9.2.5, στο οποίο πρέπει να συμφωνήσουν οι παίκτες πριν να συνεχίσουν να παίζουν. Και είναι βασικά ένα συμβόλαιο το οποίο δεσμεύει τους παίκτες να συμπεριφέρονται καλά και να είναι βοηθητικοί στους συμπαίκτες τους. Αλλά κατά κύριο λόγο είναι αρκετά απλό. Δεν λέει κάτι δηλαδή πολύ διαφορετικό. Λέει να είσαι φιλικός, να λύνεις απορίες των νέων παικτών, να μην βρίζεις ή να μην παρενοχλείς. Συγκεκριμένα έχουν πει κάθε παίκτης αξίζει να έχει έναν κόσμο στον οποίο να νιώθει ασφαλής. Γι' αυτό αφιερώστε ένα λεπτό για να διαβάσετε το κοινωνικό μας συμβόλαιο. Από τη μία πιστεύω είναι σημαντικό βήμα γιατί το World of Warcraft είναι το μεγαλύτερο ακόμα ηγείται στην κατηγορία των MMO games, οπότε υπάρχουν άτομα από πολλά διαφορετικά κοινωνικά backgrounds εκεί, οπότε δρά σαν υπενθύμηση, σαν προειδοποίηση να είσαι ευγενικός, να είσαι φιλικός. Τα αρνητικά τώρα είναι ότι δεν ξέρουμε η προειδοποίηση αυτή αν θα επακολουθείται από κάποιες αυστηρές κυρώσεις. Νομίζω η ανώτατη τιμωρία είναι ο τερματισμός του λογαριασμού. Όμως, απλά επειδή ήδη οι παίκτες συμφωνούν σε παρόμοιους, εάν όχι πανομοιότυπους όρους, όταν κατεβάζουν το παιχνίδι στα license agreements, τότε εντάξει, σε κάνει να αναρωτιέσαι ποια είναι η ριζική αλλαγή, είναι όντως κάτι πολύ βοηθητικό, χρειαζόταν αυτό. Να πω και στην Blizzard, νομίζω, να επιβάλλει αυτό το συμβόλαιο. Αλλά νομίζω είναι καλή υπενθύμηση, δηλαδή ένα καλό πρώτο βήμα. Απλά εδώ θα ήθελα να ανοίξω μια παρένθεση για να υπενθυμίσω ότι πρόσφατα η Blizzard, Activision Blizzard, είχε δεχθεί πειρά για τη δική της παρενόχληση που γινόταν στα γραφεία από υπαλλήλους προς συναδέλφους. Οπότε λέω, μήπως να υπογράφαν κι αυτοί ένα παρόμοιο συμβόλαιο πριν να τα πλασάρανε στους παίχτες, δεν ξέρω. Κοίταξε, όπως είπες, επειδή είναι πράγματα που είναι γενικά στους όρους κάθε παιχνιδιού, ειδικά παιχνίδια που είναι online και έχουν αλληλεπίδραση μεταξύ χρηστών, αλλά και αυτό το user generated content που λέμε, πράγματα που φτιάχνουν οι χρήστες και υπάρχουν μέσα στο παιχνίδι, υπάρχουν πάρα τέτοιοι όροι. Και νομίζω ότι το πιο είναι πολύ δύσκολη η αστυνόμευση του παιχνιδιού για να βρίσκουν ποιοι παραβαίνουν αυτούς τους όρους και πότε. Ακριβώς. Και πώς. Ειδικά λέει να απαντάς στις απορίες των νέων παικτών. Δεν σε κάνει force κάποιος να κάνεις αυτό το πράγμα. Ναι. Πώς το και πώς κάποιος κάνει, αποδεικνύει ότι δεν απαντάς όσο συχνά θα έπρεπε ή σωστά. Από ακριβώς, ναι. Ή ότι δεν έκανες κάτι εκείνη τη στιγμή κτλ. Νομίζω ότι αυτά είναι κινήσεις λίγο πιο τυπικές. Δηλαδή συμβαίνουν για να δείχνει η εταιρεία ότι παραμένει ενεργή. Ίσως και προς παραμένει τα έξω να φαίνεται αυτό. Το πρόβλημα είναι ότι από πέρυσι, από τη στιγμή που Activision Blizzard είχε θέμα και της έκανε μήνυση η πολιτεία της Καλιφόρνια για τοξικότητα και κατηγορήθηκε και ο CEO της, ο Bobby Kotick, ότι άφηνε υπαλλήλους να παρενοχλούν σεξουαλικά συναδέλφισές τους. Και η τοξική συμπεριφορά βασικά είχαν προς τους υφισταμένους τους και παρανοχλούσαν σεξουαλικά γυναίκες στην εταιρεία ακόμα είτε εντός του χώρου εργασίας. Νομίζω και άντρες ήταν. Και τώρα διάφορα είχαν γίνει και στα πάρτι, δηλαδή στα events που γινόντουσαν και μάλιστα και τις ακουμπούσαν κιόλας για τόσο σεξουαλική παρανοχλούση. Οπότε έγινε μήνυση την πολιτεία της Καλιφόρνια και τώρα η Activision Blizzard τον τελευταίο χρόνο έχει αλλάξει τελείως πρόσωπο και προσπαθεί να δείξει και προς τα έξω ότι κοιτάξτε να δείτε, εμείς έχουμε διορθωθεί σε όλους τους τομείς. Ναι. Οπότε το World of Warcraft, όπως και το Warcraft και το, δεν θυμάμαι αν το Starcraft κιόλας επίσης, το Overwatch σίγουρα, είναι τα πιο δυνατά games της Blizzard, πέρασαν από διάφορες αλλαγές. Διάβλο, το ξέχασα. Ναι. Πέρασαν από διάφορες αλλαγές. Καλά, το Διάβλο ήταν Diablo 3, ας πούμε. Ακόμα, έχει user base και είναι τέτοιο. Είναι επειδή βγήκε το Immortal τώρα, γι' αυτό λέω. Ότι ναι. Πέρασαν από διάφορες αλλαγές όσον αφορά και την πολιτική και τους όρους, όπως αυτό που λέμε σήμερα, και γίνεται συνέχεια αναθεώρηση των όρων χρήσης, αλλά και γενικά και προς το περιεχόμενο. Και νομίζω ότι από ένα σημείο και μετά έγινε και σε πολύ υπερβολικό βαθμό. Δηλαδή, ξέρω εγώ, ένας πίνακας στον τοίχο, ας πούμε. Ήταν, ξέρω εγώ, λίγο αποκαλυπτικός και ο πίνακας ήταν τώρα, φαντάστε, καρτουνίστικα γραφικά World of Warcraft. Και άλλαξαν, ας πούμε, το φόρεμα που φορούσε η κοπέλα στον πίνακα στον τοίχο και το κάνανε full. Δηλαδή, ήταν πράγματα τα οποία δεν πήγαινε το μυαλό σου. Ξέρω εγώ, αφαιρέθηκαν quests. Ναι. Στα οποία έπρεπε, ξέρω εγώ, να σκοτώσεις κάποιον άλλο χαρακτήρα, ας πούμε, και αυτό θεωρήθηκε βία. Δηλαδή, γίνανε απίστευτες αλλαγές στα games της Blizzard και για τους, ας πούμε, hardcore gamers ήταν κακή εικόνα αυτό προς τα έξω, με την έννοια ότι πάτε να τα αλλάξετε όλα. Ενώ επί της ουσίας έπρεπε να λύσουν τα ίδια τους τα θέματα εντός της εταιρείας, έτσι, που είναι το πιο βασικό, ας πούμε.
Δηλαδή, είχαμε παραδείγματα μέχρι και σε events που πήγαινε μια κοπέλα να ζητήσει δουλειά στην Blizzard και είχε πάει σε ένα booth στο event να μιλήσει, ας πούμε, και ήταν εργαζόμενη της Blizzard και της την πέφτανε χήμα, ας πούμε. Ή της λέγανε, καλά, εσύ είσαι γυναίκα, λέει, και ήρθες σε εμάς να δουλέψεις. Δηλαδή, μιλάμε για χοντρά πράγματα. Αυτά είναι που θα έπρεπε να διορθώσει, που θα έπρεπε να διορθώσει η Blizzard πραγματικά από το να αλλάζει πράγματα στα games που δεν έχουν νόημα. Λέει ότι άλλαξε, αλλά μέσα σε ένα χρόνο πώς μπορείς να αναθεωρήσεις όλο, αφού από μέσα αρχίζει το πρόβλημα. Άρα, ναι, όντως έχουν αλλάξει. Και απ' την άλλη, ο αντίλογος είναι ότι η Blizzard έχει κάποιες χιλιάδες υπαλλήλους, ενώ τα παιχνίδια τα παίζουν εκατομμύρια άτομα. Οπότε φαντάζομαι ότι από εκεί βγαίνει το ότι πρέπει και στο παιχνίδι να υπάρξει αλλαγή και να υπάρξει βελτίωση συνεχόμενη. Όπως όλα τα online παιχνίδια που πάντα όταν αρχίζεις και ανοίγεις το πόσα άτομα είναι μέσα στο παιχνίδι, υπάρχουν και περιπτώσεις δυσάρεστες. Λοιπόν, να θυμίσουμε τρόπους επικοινωνίας. Τρόποι επικοινωνίας είναι email στο games@alphacyprus.com.cy για σχόλια, εισηγήσεις, εντυπώσεις και θέματα που θα μπορούσαμε να σχολιάσουμε μεταξύ μας. Και επίσης εννοείται μας αφήνετε και σχόλια στο κάτω μέρος αυτού του βίντεο και όταν θα είμαστε και live θα έχουμε και πιο πολλούς τρόπους επικοινωνίας όπως το chat, θα σας βλέπουμε εκείνη την ώρα. Βεβαίως και ενδεχομένως και τηλεφωνικές γραμμές. Θα δούμε πώς θα προχωρήσει αυτό. Πάντα να θυμάστε ότι είναι μαζί μας ο Κοτσόβολος και να θυμίσουμε ότι το Here to Play είναι μια κοινότητα για gamers. Ή μάλλον gamers. Όταν αναζητείτε ό,τι πιο σύγχρονο και δυνατό για το gaming, μπορείτε να το βρείτε στο Here to Play. Θα βρείτε ειδήσεις, παρουσιάσεις, διαγωνισμούς, προσφορές και αποκλειστικότητες σε μια dedicated πλατφόρμα όπου έχει νεανικό look και μιλάει στη γλώσσα των gamers. Οπότε μπείτε στο Here to Play που βλέπετε και στην οθόνη σας τώρα, κάντε εγγραφή και κάντε διαγωνισμό. Ναι, έχει κάντε διαγωνισμό, λάβε το μέρος, όχι κάντε. Συγγνώμη, ναι. Κάντε δηλώστε συμμετοχή στο διαγωνισμό. Για να κερδίσετε, νομίζω αυτή την περίοδο υπάρχει μια τηλεόραση που κληρώνεται. Smart 4K TV, παιδιά, δίνει ο Κοτσόβολος, Samsung QLED. Λοιπόν, 50 ιντσών. Όπως καταλαβαίνετε, θα δηλώσει συμμετοχή ο Μάνος. Κοτσόβολα, κάνε κάτι για μένα. Λοιπόν, εδώ γράφετε τα στοιχεία σας. Όνομα, επίθετο, ένα κινητό τηλέφωνο για να σας βρούνε, ηλικία και ψέματα να πείτε δεν έχει σημασία. Νομίζω ότι έχει, ζητάνε στοιχεία για να μπορούν να σας προτείνουν παιχνίδια που σας ενδιαφέρουν, προϊόντα που σας ενδιαφέρουν, καινούρια και το καθεξής. Επίσης, υπάρχει αρκετό υλικό για να μπορείτε να παρακολουθείτε νέες κυκλοφορίες, όπως κάνετε φυσικά και από την εκπομπή μας. Αλλά βέβαια εννοείται να είσαι άνω μιας ηλικίας για να μην χρησιμοποιείς την κάρτα των γονιών σου, όπως είδαμε στη. Ναι, αυτό ήταν. Αυτά είναι τακτικά νέα που καλύπτουμε. Που καλύπτουμε, ναι. Ήταν ο γονέας που είχε δώσει, είχε χρεωθεί από την κόρη του 300 ευρώ στο Overwatch, νομίζω. 3.000, νομίζω, στο Hearthstone. 300. Στο Hearthstone. 300 δολάρια. 300 δολάρια, ναι. Το βρήκαμε. Οπότε να έχετε δική σας πιστοτική κάρτα. Λοιπόν, και επίσης, επειδή είμαστε και υπέρ του δωρεάν gaming, έτσι, γιατί αναφέραμε ήδη πολλά free-to-play games, να σας πούμε ότι μπορείτε να κατεβάσετε, όσοι είστε καταρχήν συνδρομητές, έτσι, θα πούμε και μετά για τους μη συνδρομητές, όσοι είστε συνδρομητές στο PlayStation Plus, έχουμε δωρεάν games αυτό το μήνα. Καταρχήν τον God of War, το οποίο έχει κυκλοφορήσει το 2018, το οποίο, εντάξει, πιο πολύ κάτοχοι PlayStation κονσόλας το έχουν ήδη παίξει. Περιμένω να φορτώσει. Μέχρι να φορτώσει να πω τα games του Xbox. Για αυτό το μήνα, λοιπόν, όσοι είστε κάτοχοι Xbox Live Gold συνδρομής, κατεβάζετε το Even Colony από μείωση 30 Ιουνίου. Το Project High Rise 16 Ιουνίου με 15 Ιουλίου. Το Super Meat Boy 1 με 15 Ιουνίου και το Rascals είναι 16 με 30 Ιουνίου. Επίσης, στα δωρεάν games του PS Plus, τα οποία βλέπετε με την ωραία γκριμάτσα του αυτή τη στιγμή, με την ωραία γκριμάτσα ακριβώς του κράτος. Έχουμε God of War για αυτό το μήνα. Ξεκινάει από την Τρίτη. Βασικά έχει ήδη ξεκινήσει. Το God of War είναι διαθέσιμο. Nickelodeon All Stars Brawl και Naruto του Boruto Shinobi Striker. Αυτά είναι τα free games για τους συνδρομητές PlayStation Plus. Αλλά επειδή μπορεί να μην έχετε κονσόλα PlayStation ή Xbox, ή μπορεί να μην είστε συνδρομητή στο PlayStation Plus, υπάρχουν και κάποια άλλα δωρεάν games. Ελπίζω μέχρι την ημέρα που βλέπετε αυτή την εκπομπή. Το Tell Me Why είναι δωρεάν στο Steam. Είναι adventure από την Dontnod, η οποία με το ονομάστηκε σε Dontnod. Ελπίζω να μην έφαγα την είδηση κανένας στη συνέχεια, δεν το έχουμε καν. Και έχουμε και δωρεάν games στο Epic Games Store. Γράψε στο Google Epic Games Store, μπείτε. Κάθε Πέμπτη στις 6 ώρα το απόγευμα, ένα δωρεάν παιχνίδι είναι διαθέσιμο για μία εβδομάδα. Το κατεβάζει στο λογαριασμό σας και μένει μόνιμα εκεί και το παίζετε όποτε θέλετε. Να είναι καλά το Fortnite.
Ναι. Που δίνει λεφτά στην Epic να δίνει παιχνίδια σε εμάς. Σωστά, γιατί το Epic, το Fortnite χρηματοδοτεί την Epic Games στην ουσία. Βεβαίως. Την αιμοδοτεί, θα λέγαμε, στη δημοσιογραφική αργό. Έχει δώσει καλό πράγμα, ναι. Έτσι ώστε η Epic Games να δίνει δωρεάν games κάθε εβδομάδα. Μπας και μπει ο κόσμος στο Epic Games τώρα αντί του Steam. Εν τω μεταξύ, εγώ όπου σταθώ και που βρεθώ, το λέω αυτό με το Epic Store, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί που ασχολούνται με games και δεν ξέρουν ότι το Epic Games Store δίνει δωρεάν παιχνίδια κάθε εβδομάδα. Και εγώ το μάθα τυχαία πριν κανένα χρόνο και από τότε κάθε Πέμπτη θυμάμαι. Ναι, ναι. Και τώρα να πούμε ότι είναι τα mega sales στο Epic Store, οπότε τα παιχνίδια που δίνει είναι ακόμα πιο μεγάλα. Για παράδειγμα, αυτή την εβδομάδα είχαμε τον Bioshock Collection και γενικά μπορείς να... Το Bioshock Collection ήταν την προηγούμενη εβδομάδα, ναι, ήταν ναι, free, ναι. Έτσι. Ναι. Βέβαια, τώρα νομίζω είναι μυστικό το επόμενο παιχνίδι που θα... Ναι, συνήθως όταν έχουν sales και τέτοια σε κάνουν για να μπει και να κοιτάξει. Δίνουν παιχνίδια 60 ευρώ, μπορεί να είναι 50 ευρώ. Οπότε εξοικονομεί πάρα πολλά λεφτά. Ναι. Λοιπόν, επίσης, μια και παραμένουμε έτσι στα free to play games, μια και αναφερθήκαμε, το eFootball 2022, όπως ξέρετε, που δεν έχει ένα πολύ καλό λανσάρισμα τη φετινή σεζόν από την Konami, είναι free to play, να πούμε. Για όσους έχουν χάσει επεισόδια, for those under a rock που λένε, ή εμείς λέμε μέσα για αυτούς που ζουν σε σπηλιές, το λέμε εμείς. Σπηλιά, ναι. Είναι πιο λογικό το σε σπηλιά. Ξεχνάμε το under a rock δεν μπορείς να ζήσεις κάτω από ένα βράχο. Οπότε το σε σπηλιά. Όχι, σε σπηλιά, έχει να κάνει με ροδέχερε, με φίδια και τροφτικά που. Συγγνώμη, είναι... δεν ξέρεις τον Patrick από το SpongeBob. Μιλάμε σε human σαρδινόμουρα όμως. Λοιπόν, το Pro Evolution Soccer έχει μετονομαστεί λοιπόν σε eFootball για όσους το γνωρίζουν εδώ και ένα χρόνο και ενάμιση, ήταν σε μια μεταβατική περίοδο. Τώρα είναι ξερά η football και είναι free to play. Το κατεβάζετε, παίζετε μούχτι. Λοιπόν, τώρα, το eFootball πλέον είναι free to play, αλλά τα modes του για να τα παίξετε θα πρέπει να πληρώσετε. Και η Konami έχει βάλει ένα κόστος γύρω στα 40 ευρώ για να αποκτήσει το full πακέτο και με τις ομάδες και με όλα. Αυτό, αν θυμάμαι καλά, το έχει αποσύρει γιατί ήταν σε φάση που έφτιαχνε το eFootball. Οπότε, το Master League, το πιο βασικό mod του, ένα από τα πιο βασικά mod του Pro Evolution Soccer, στο οποίο κάνεις καριέρα προπονητή και αγοράζεις και πουλάς παίχτες, όπως αντίστοιχα και στο FIFA στο Career Mod, θα είναι επιπληρωμή, αλλά θα μπει το 2023. Αργεί λίγο, Konami, δεν πειράζει. Θα είναι λοιπόν επιπληρωμή αυτό το mod για όσους θέλουν να το αποκτήσουν και θα μπορείτε να το κατεβάσετε λοιπόν στα πλαίσια απόκτησης του full πακέτου στο eFootball 2022. Αυτό μας ανακοίνωσε η Konami, η οποία έχει κάνει επίσης update το eFootball 2022 και έχει διορθώσει κάποια από τα bugs. Εγώ εξακολουθώ να πιστεύω ότι έχει θέματα, απλά έχει διορθώσει τα πιο βασικά θέματα που είχε, δηλαδή όπως το τι έκανε πάσα σε συμπαίκτη σου και ο συμπαίκτη σου σκόνταυτε μπροστά και μπάλε έμενε πίσω, λες και παίζε Sensible Soccer, ας πούμε. Εντάξει, καλά θα πάει αυτό για την Konami. Νομίζω ότι η Konami έπαθε EA. Με αυτά και με αυτά. Και όχι, τώρα βλέπω. Σοβαρό θέμα. Να αγοράζεις, λέει, ομάδες, να αγοράζεις. Ναι, ναι. Και μάλιστα φαντάζομαι θα το κάνουν και με loot boxes. Δηλαδή αγοράζω αυτό το φακελάκι και έχει μέσα τρεις ομάδες, αλλά δεν ξέρω ποιες ομάδες είναι και μπορεί μια ομάδα να την έχω διπλή και πρέπει να πάρω. Σαν τα Πανίνη, θυμάσαι τα άλλα με τα Πανίνη που παίρνουμε και λέγανε μα αυτό τον παίχτη δεν το βρίσκω ποτέ. Και έχω ξοδέψει όλη μου την περιουσία στα Πανίνη. Θα μπορούσε να πάει ακόμη πιο μακριά και να έχει όλα αυτοκόλλητα τα οποία θα έχουν QR code, το οποίο θα σκανάρει για να κάνει redeem. Όχι, θα κατεβάσει NFT με το QR code. Και έτσι θα γίνει πλούσιο. Δεν είναι ιδέε. Θα σου δίνει NFT. Και αυτό με τα loot boxes είναι αρκετά tricky τώρα γιατί πολλές χώρες περνούν νομολογίες εναντίον των loot boxes. Σωστά. Γιατί θεωρείται gambling βασικά. Είναι, ναι. Ολλανδία και Βέλγιο, όσοι μας βλέπετε από Ολλανδία και Βέλγιο, δεν μπορείτε να παίξετε games με loot boxes. Και αναγκάζονται οι developers και φτιάχνουν games με τροποποιημένη έκδοση. Ναι. Η οποία δεν έχει μέσα loot boxes. Δηλαδή τους ταλαιπωρούν κανονικά. Δεν έχει loot boxes, άρα παίρνεις πράγματα δωρεάν. Όχι, αγοράζεις πράγματα με μικροσυναλλαγές από το store του κάθε παιχνιδιού και πληρώνεις κανονικά πόσο είναι. Χωρίς το στοιχείο της. Χωρίς το στοιχείο, ναι. Χωρίς το εντάξει, δεν το λες ακριβώς gambling, αλλά είναι κοροϊδία. Πρέπει να αρχίσουμε να παίζουμε από το Βέλγιο. Κοίταξε, θα πρέπει όλες οι χώρες να κάνουν μια μινισούλα έτσι, σε όλες τις εταιρείες που έχουν loot boxes, έτσι ώστε να κοπούν τα loot boxes και να ξέρουμε ακριβώς τι αγοράζουμε σε κάθε μικροσυναλλαγή. Δηλαδή έχουμε πάει στο άλλο άκρο πλέον. Ναι, είναι. Και το Diablo Immortal πάντως που συζητάμε σήμερα είναι σε αυτή την κατηγορία. Στο Βέλγιο και στην Ολλανδία δεν είναι διαθέσιμο. Ή να μπουν hackers σε servers και να αφαιρέσουν τα loot boxes. Δίνω πάσα εγώ τώρα. Τώρα που είπες για hackers, μάλλον.
Λοιπόν, υπάρχει μια συγκεκριμένη κατηγορία ιών ουσιαστικά, οι οποίοι λέγονται ransomware. Για όποιον τυχαίνει να μην γνωρίζει, το ransomware μπαίνει στον υπολογιστή σας μέσα από κάποια μολυσμένη φωτογραφία, κάποιο μολυσμένο αρχείο, και αυτό που κάνει είναι να κλειδώσει και να κρυπτογραφήσει όλα σας τα αρχεία και να σας εμφανίσει κάποιο μήνυμα του τύπου στείλτε 1000 ευρώ σε αυτόν τον λογαριασμό για να ξεκλειδώσουν ξανά τα αρχεία σας. Είναι μια, ας το πω, μόδα στον κόσμο των κακοποιών εδώ και κάποια χρόνια, και έχουμε περιπτώσεις μέχρι και πολύ μεγάλων οργανισμών όπως νοσοκομεία ολόκληρα που δεν είχαν αναβαθμισμένα συστήματα και προσβλήθηκαν από τέτοιους ιούς και σταμάτησαν να λειτουργεί το νοσοκομείο ολόκληρο για 1-2 μέρες. Δεν μπορούσαν να γίνουν εγχειρήσεις, δεν μπορούσαν να γίνει τίποτα γιατί δεν λειτουργούσαν οι υπολογιστές του νοσοκομείου. Και το γύρισαν οι γιατροί σε χαρτί και στυλό στον παλιό τον τρόπο. Κάτι να καταλάβεις τώρα γραμματοσειρά γιατρού. Τέλος πάντων. Αυτό επίσης είναι το PSA μας, ότι αναβαθμίστε το κινητό σας, τον υπολογιστή σας. Κάντε τα updates, είναι καλό. Πρέπει να κάνετε πάντα όλα τα updates. Αυτό είναι το ransomware του γιατρού. Ότι έχει γραμματοσειρά ο γιατρός και να κάνεις αποκρυπτογράφηση. Πρέπει να ρωτήσεις μόνο τον ίδιο γιατρό. Αυτό είναι loot box στο φαρμακείο. Δίνει τη συνταγή και ό,τι πάρεις, ό,τι καταλάβει ο φαρμακοποιός. Λοιπόν, υπάρχουν όμως σε αυτόν τον κόσμο με τους hackers και το ransomware κτλ. Υπάρχουν και κάποιοι που αποφασίσαν να λειτουργήσουν σαν Ρομπέρτο Δασόν της ψηφιακής εποχής, όπου μολύνουν με ransomware εταιρείες, και για να ξεκλειδώσεις ξανά τα αρχεία σου πρέπει να βγεις, λέει, στη γειτονιά σου, να βρεις 5 παιδάκια, ενδεχομένως άστεγα, που ζητιανεύουν χρήματα, φαγητό, και να τα πας είτε σε Domino's, είτε σε Pizza Hut, είτε σε KFC, και να τους πάρεις ένα πολύ ωραίο γεύμα για να χορτάσουν. Στέλνεις στη συνέχεια φωτογραφικό υλικό ενδεχομένως στους hackers και σου ξεκλειδώνουν τα αρχεία σου εφόσον το έχεις κάνει σωστά. Δεν ξέρω τι πιστεύετε γι' αυτό. Πριν σας δώσω το λόγο, εγώ θα πω ότι είναι πολύ επικίνδυνος εισαγωγικά, υπό την έννοια ότι θα μπορούσε να είναι σε κάποια φτωχογειτονιά, σε κάτι τέτοιο, που κάποιος θα πάρει με τη βία παιδιά σηκωτά και θα τα πάει να τα βγάλει φωτογραφία να τρώνε, ας πούμε. Είναι λίγο αυτό. Πάει αλλού, πάει. Καταρχήν πρέπει να σχολιάσουμε το γεγονός ότι η ειδική αυτή ομάδα, δηλαδή, συγκρατήσετε αυτό, από hackers, βάζει τα θύματα της σε quests και του ζητάει 3 quests. Σου λέει πρώτον, θα πάρεις τα παιδάκια και θα τα πας σε Domino's ή Pizza Hut ή KFC και θα τα τραβήξεις φωτογραφία την ώρα που θα τα κερνάς γεύμα. Δεύτερον, θα κάνεις η άλλη πράξη φιλανθρωπίας, τι είναι? Να τα ανεβάσεις τις φωτογραφίες στο social media. Στα social media. Για να δείξεις ότι το έκανες όντως. Α, ναι. Το βέβαια σε καρφώνει κιόλας ότι έχεις μολυνθεί από ransomware. Λοιπόν, αυτά είναι 5 φτωχά παιδιά. Το τρίτο θα είναι να πληρώσεις, λέει, ιατρικούς λογαριασμούς κάποιου που δεν έχει την οικονομική δυνατότητα ενός ατόμου και να το αναρτήσεις και στο Facebook. Δηλαδή, για να προστατέψεις εσύ, να βοηθήσεις ένα φτωχό, θα σε φτωγέψουν εσένα στο τέλος. Εντάξει, ναι. Αντί να πληρώσεις τους hackers, στην ουσία πας και πληρώνεις και κάνεις καλές πράξεις και το αποδεικνύεις στους hackers. Ναι, αλλά ξαναλέω, αυτό είναι, το βρίσκω πάρα πολύ επικίνδυνο. Δηλαδή, ότι βάζεις ενδεχομένως άστεγους ανθρώπους σε κίνδυνο, αντί να, γιατί για κάποιον ο οποίος είναι η δουλειά του όλη και ξαφνικά είναι κλειδωμένος έξω και ενδεχομένως θυμώνει ή οτιδήποτε, είναι ρίσκο εκείνη τη στιγμή. Και επίσης, εντάξει, υπάρχει η παροιμία που λέει κάνε το καλό και ρίξου το καλό, ότι δεν ξέρω αν όντως είναι, ας πούμε, αγνές οι προθέσεις αυτής της ομάδας hackers ή απλά θέλουν την προβολή. Εγώ νομίζω πάει για μια άλλη παροιμία που λέει ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Ναι, γίνεται αντίθετο ακριβώς. Δεν ξέρω. Αυτοί λες να πάνε στον παράδεισο ή στην κόλαση. Κοίταξε, αυτό σου λέω, δεν ξέρω κατά πόσο είναι αγνό. Είναι εκβιασμός, οπότε είναι διφορούμενο. Άρα κάνει και, είναι και άσχημη πράξη, ας πούμε. Ναι, δεν ξέρω αν είναι για καλό ή για κακό. Και επίσης επιμένω ότι φοβάμαι πάρα πολύ περιστατικά που θα αντιδράσει άσχημα αυτός ο κόσμος. Σωστά το σκέφτεσαι. Εν τω μεταξύ, στον ιατρικό λογαριασμό, λογικά θα βρουν το φθηνότερο ιατρικό λογαριασμό κάποιου. Έτσι θα κάνουν έρευνα αγοράς. Θα βρουν ποιο έχει το. Τι έχει, τι φύγει από εδώ, έχει. Κάποιο τριάντα νύχη κάποιο. 30 ευρώ, έλα. Hello sir, this is the ransomware team speaking. Εντάξει, κάποιοι θα δώσουν λεφτά άμα προσληφθούν από ιούς, κάποιοι θα δώσουν λεφτά να κάνουν το όνειρο τους πραγματικότητα, διότι αυτή τη στιγμή κάνει το γύρο του ίντερνετ μια παρουσίαση ενός τρελού gaming δωματίου, το οποίο μπορούμε να πούμε κυριολεκτικά είναι έξω από αυτόν τον κόσμο.
Πρόκειται για ένα YouTuber, ο Banky, ο οποίος αγαπάει τόσο πολύ το παιχνίδι Star Citizen, που ξόδεψε 30.000 δολάρια για ένα gaming room, το οποίο μοιάζει στο εσωτερικό του αρκετά με το Spaceship Crusader Hercules. Εγώ είχα δώσει 1.700 για το PC μου και μου φανήκαν ακόμα προσπαθώ να κάψω. Να το χωνέψεις. Ναι. Αυτός έδωσε 30.000 δολάρια. Αναλυτικά, το εσωτερικό στήχησε σχεδόν 12.000 δολάρια. Έχει βάλει και αυτόματες πόρτες που ανοίγουν σαν το Star Trek μόλις μπει μέσα. 1.700 δολάρια. Έχει βάλει και μια μικρή κουζίνα, γιατί ο γκέιμερος γνωστό, άμα πεινάσει, δεν μπορεί να φύγει για πολύ ώρα. Κουζίνα, τώρα δεν δυνατόν. Πρέπει να είναι κοντά του. 1.400 δολάρια στήχησε αυτή. Τρεις τηλεοράσεις 65 ιντζών, 4.500 δολάρια. Μια κυρτή οθόνη Samsung 49 ιντζών, 860 δολάρια. Καθώς και χειριστήρια για flight simulators και τη μονιέρα, 1.900 δολάρια. Τα λεντάκια του, τα φωτάκια δεν ήταν πολλά, ήταν μόνο 860 δολάρια. Και το gaming PC του ήταν σχεδόν 7.000 δολάρια. Εντάξει, όλοι τον μας βλέπουμε έχουμε... τον τύπο σε βίντεο. Είχε μια 30-90 το gaming, και αυτό δεν είχε τίποτα άλλο. Είναι YouTuber. Μάλλον φέρει πολλά λεφτά το YouTube να έχει 30.000 να δώσει. Αυτό είναι από τους top YouTubers και φαίνεται τα επενδύει και γίνεται και viral. Γιατί το έχουμε γράψει και εμείς, το έχουν γράψει και πάρα πολλά gaming sites. Μα αντιγράψανε. Από ξένα sites τα πήγαμε, Βασιλική. Τα αγγλικά sites ψωνίζουν όλοι οι ειδήσεις. Όλοι έχουμε ένα έτσι όνειρο για να μην δανεικό setup, αλλά ναι. Κάποιος μας δίνει τα λεφτά. Εσύ τι σπίτι πήγα να πω, τι gaming room θα έφτιαχνες, ας πούμε, πώς θα ήταν το δικό σου ιδανικό? Εμένα θα ήταν πολύ καουαΐ το δωμάτιο μου. Άνιμε φάση. Έχω μια έμπνευση από άνιμε εγώ, οπότε θα ήταν, αλλά θα ήθελα να αλλάζω χρώματα γιατί βαριέμαι εύκολα. Οπότε από τη μια θα ήταν baby pink, από την άλλη θα ήταν pastel purple, αλλά θα ήθελα να είχα ένα display με διάφορα keyboards που θα άλλαζα και θα ήθελα να είχα anime figurines από πίσω μου. Γενικά νομίζω πολλοί streamers έχουν αυτό. Υπάρχει σχέδιο. Νομίζω όχι, εννοώ ότι. Όχι, με συγχωρείς. Εννοώ ότι η απάντησή σου δεν ήταν τυχαία. Εννοώ ότι το έχεις σκεφτεί, υπάρχει ένα πλάνο συγκεκριμένο και ότι χτίζεις προς τα εκεί. Ω, βέβαια. Κοιτάξτε. Λιθαράκι. Σου έχω μια πολύ καλή ιδέα για να. Δεν έχω ένα keyboard, έχω ήδη αρχίσει να μαζεύω τα keycaps ένα-ένα. Ένα-ένα. Ό,τι χωράει τον budget. Εγώ δεν έχω σκεφτεί βασικά κάτι ανάμεσα σε ποδοσφαιρικό και με fighting games ή RPG, κάτι. Είναι στο μυαλό μου ανακατεμένα γιατί παίζω πάρα πολλά games. Νομίζω οπότε θα έπρεπε να είναι ο Ζιντάν στην κεφαλιά την. Που θα σκάει το κουτουλίδι. Και να παίζει ρε τέτοια και να κάνει. Πρόσεξε και στατιστικά RPG, ξέρω εγώ. Πόσο damage έκανε, τα συνδυάζει όλα αυτά μαζί. Εν τω μεταξύ, με προλάβατε λίγο γιατί σα ρωτούσα αν θα θέλατε κάτι τέτοιο, δηλαδή ένα gaming room 30.000 δολαρίων ή αν το θεωρείτε υπερβολή. Αν θα το πληρώναμε ή αν θα. Αν θα θέλατε να είχατε. Αν μας το χαρίζανε, ναι. Αν θα το πληρώναμε. Τώρα να σκάσει 30.000 για δωμάτιο είναι πάρα πολλά. Κοίταξε, θεωρώ ότι υπάρχουν δύο περιπτώσεις. Μια περίπτωση είναι για αυτόν, ας πούμε, που είναι δουλειά. Θεωρητικά θα τα κάνει απόσβεση. Ήδη αν το βίντεο έχει μαζέψει μερικά εκατομμύρια views, ενδεχομένως είναι κοντά στο να το κάνει απόσβεση. Επίσης, πολλοί από αυτούς έχουν χορηγίες ή μιλάνε με εταιρείες, τους δίνουν προϊόντα δωρεάν κλπ. Και σε εμάς ισχύει αυτό γρήγορα. Ναι, όχι ισχύει, αλλά θα σου πω. Καλά, δεν έχουμε λόγο να κάνουμε τέτοια gaming rooms εμείς όμως. Οπότε θεωρώ ότι το ένα σενάριο είναι είτε ότι για κάποιο λόγο είναι επένδυση για σένα αυτό το δωμάτιο, είτε ότι πραγματικά έχεις λεφτά για πέταμα. Είχε κάποιον που κυκλοφορούσε πρόσφατα που είχε κάνει ένα home cinema, αλλά ενώ σινεμά στο σπίτι τελείως, είχε 10 θέσεις, ξέρω εγώ, βελούδινες, πολυθρόνες, μαζεύεται, αλλά ήταν όλο φτιαγμένο σαν το εσωτερικό του Millennium Falcon, το διαστημόπλοιο από το Star Wars. Για να μπει στο τέτοιο, πατούσε κουμπί και ανοίγανε πόρτες, άρχισε να παίζει το theme του Star Wars κτλ. Ξέρω εγώ, και μπαίνε μέσα και είχε πιλωτήριο, είχε τέτοιο, του χώρου που κάθονται οι χαρακτήρες, ας πούμε, για να μπορεί να κάτσει και να δει ταινία ή να τσιμπήσει κάτι κτλ. Ξέρω εγώ. Ήταν. Εντάξει, αν περάσει ένα χ. Ποσό σε net worth, ας πούμε, μετά κάνεις τέτοια πράγματα. Ναι. Απλά για να τα έχεις. Εντάξει, εμείς ήδη έχουμε. Αυτό το net worth. Και τα gaming PC, τα οποία είναι ήδη ακριβά. Εντάξει, καρέκλες όπως βλέπετε, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Λαμβάνω. Οπότε το μόνο που μένει είναι απλά να στήσουμε κάτι σε LED και τα λοιπά. Αλλά δεν είχα μια ιδέα, δηλαδή. Και είναι και ο χώρος. Θα έλεγα το πρόβλημα είναι ο χώρος. Δηλαδή, αναρωτιέμαι όλοι αυτοί που κάνουν έτσι gaming και τα λοιπά, είτε μένουν μόνοι, έχουν 300 τετραγωνικά σπίτι, πού χωράνε αυτά, πού. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτά και για τα gaming rooms. Και, θέλω να σας πω για μια είδηση, για έναν Ιταλό,
ο οποίος πλαστογραφούσε retro games. Mm-hmm. Πώς ακούμε κατά περιόδους, ακούμε κατά περιόδους για ειδήσεις που κάποιος είχε μια παλιά κασέτα Super Mario, ας πούμε, και την πούλησε σε δημοπρασία για 300 χιλιάρικα, ή έκανε, είχε την τάδε κονσόλα ακόμα στο κουτί της ή κάποια φιγούρα κτλ. Αυτός λοιπόν ο Ιταλός, αν δεν κάνω λάθος, λέγεται Enrico Riccardi. It's me, Riccardi. It's me, Enrico. Αποφάσισε ότι γιατί να κάθομαι να ψάχνω όντως συλλεκτικά κομμάτια, θα τα φτιάξω μόνος μου. Ναι. Και έφτιαχνε λοιπόν πλαστογραφία, ουσιαστικά είναι πλαστογραφία, ναι, έφτιαχνε νομίζω κάποιες κασέτες και κάποια όλα στο κουτί του σφραγισμένα κτλ. Ναι, ναι. Και ξεκίνησε να τα πουλάει και κάποιος τον ψηλιάστηκε. Ναι. Και ξεκίνησε μια έρευνα και τελικά έφτασαν να τον να του γίνει δίωξη από το Big Box PC Game Collectors. Νομίζω τον κατήγγειλαν και στις Ιταλικές αρχές. Έχει ξαναγίνει κάτι παρόμοιο, γιατί τον βρίσκω κάπως πολύ ιδιοφυές ταυτόχρονα, αλλά και λίγο. Σίγουρα είναι ανήθικο, αλλά wow. Ναι, κοίταξε, ποιο είναι το πρόβλημα όμως, ότι οι άνθρωποι που πληρώνουν τέτοια ποσά για τέτοια πράγματα συνήθως ξέρουν ακριβώς τι ψάχνουν. Τα πουλούσε αυθεντικά. Δεν είπε custom. Γι' αυτό είναι παράνομο. Θα σου πω ότι κάποιος ο οποίος είναι προετοιμασμένος να δώσει 300 χιλιάρικα για το πρώτο Μάριο, ξέρω εγώ. Ναι, ναι, ναι. Ξέρει τι να περιμένει. Το έχει ψάξει. Οπότε θεωρώ ότι είναι πολύ δύσκολο να το κάνεις και να. Ακριβώς. Να ξεγελάσεις κάποιον που υποτίθεται ναι. Ήδημο. Ναι, ναι. Ο Ιταλός όμως έβγαλε 100.000 δολάρια και ξεγέλασε τόσο κόσμο μέχρι να τον βρούνε. Έτσι. Τρία gaming rooms. Και σου μένουν γερέστα. Να πάρεις και. Να πας σινεμά. Θα τα δώσει όλα πίσω σε αυτούς που. Φαντάζομαι. Άμα γίνει δικαστήριο. Κοίταξε, μπορεί να τα έχει κάνει NFT, να τα έχει κάνει cryptocurrency. Ναι, άντε βρέστα τώρα. Θα πει εγώ παιδιά δεν τα έχω, τα ξόδεψα. Ναι. Άντε βρείτε. Δεν εδέσαι τώρα έτσι στον κόσμο. Θα φάει τη φυλακή του. Όπως η Amber Heard τώρα θα πει, εγώ δεν έχω λεφτά. Λοιπόν. Εντάξει, νομίζω ενδιαφέροντα τα σημερινά μα θέματα. Ήρθε η ώρα να παίξουμε Diablo Immortal. Μήπως. Νομίζω πως μπορούμε να δοκιμάσουμε να παίξουμε Diablo Immortal. Σε αυτό το σημείο να σας πούμε ότι θα σας δείξουμε λίγο, επειδή πολύ πρόσφατα κυκλοφόρησε το Diablo Immortal, θα περάσουμε λίγο χρόνο να σας δείξουμε πώς δημιουργείται ένα καινούριο χαρακτήρα και πώς περνάρε την αρχική περιοχή του παιχνιδιού, χωρίς να θέλουμε να σας κάνουμε spoilers για την πραγματική ιστορία, ας πούμε, αλλά για να πάρετε μια γεύση από το gameplay και να δοκιμάσετε ενδεχομένως με τους φίλους σας. Το παιχνίδι θυμίζουμε ότι κυκλοφόρησε στις 2 Ιουνίου επισήμως και κυκλοφόρησε για Android, iOS και PC. Υπάρχει crossplay ανάμεσα σε όλα, αλλά πολύ προσοχή ότι είναι χωρισμένο, όπως συνήθως τα MMO, είναι χωρισμένο σε servers και οι χαρακτήρες που δημιουργείται δημιουργούνται σε εκείνον τον server, οπότε μπορείτε να παίξετε μόνο με άλλα άτομα που είναι στον ίδιο server. Το λέω πολλές φορές γιατί είναι πολύ εύκολο να μπερδευτείτε και να είστε με τους φίλους και να λέτε μα δεν σε βλέπω, μα που είσαι, μα δεν έρχεται το invite κλπ. Είσαι, είναι γιατί πρέπει να είστε όλοι. Η αλήθεια είναι ότι σε προηγούμενα παιχνίδια της Blizzard υπάρχει επιπληρωμή φυσικά, διαδικασία για να μεταφέρετε το χαρακτήρα σας με όλα τα πράγματα σε άλλο σερβερ. Sorry, τώρα μόλις κάτι... μου φόρτωσε, να το πω αυτό και συνεχίζεις. Barbarian βλέπω αυτή τη στιγμή, τώρα μόλις μου φόρτωσε η επιλογή χαρακτήρα, να συνέχισε. Κάνεις... Θα τους δείξω όλους στην αρχή και θα κόρυβω. Ναι, κάνω ήδη. Έχει δηλωθεί ότι υπάρχουν αρκετά bugs και crashes, ίσως επειδή είναι μόλις τώρα κυκλοφόρησε. Ναι, γίνεται λίγο χαμός ναι. Και ακόμα και εγώ που έπαιζα αυτές τις μέρες βρήκα ότι δεν. Πολλές φορές μου βγάζε κάποιο pop-up ότι ξεκλείδωσες αυτό ή τώρα πήρες αυτό το αντικείμενο και ήταν άδειο. Ναι, άδειο. Και έπρεπε να περιμένω λίγη ώρα για να εμφανιστούν σιγά-σιγά όλα τα elements που δείχνουν. Αυτό γιατί γίνεται, γιατί είναι για πιο εξελιγμένα κινητά ή είναι επειδή το παιχνίδι έχει κάποια προβλήματα ακόμα στο. Νομίζω ότι είναι θέμα optimization και ενδεχομένως είναι και θέμα. Πόσα άτομα μπήκαν ταυτόχρονα να παίξουν τις πρώτες μέρες ακόμα. Εγώ πιστεύω ότι είχα καλό μοντέρνο κινητό και όμως ήταν εντελώς unplayable το παιχνίδι. Ναι. Οπότε εντάξει, ξαρτάται. Φαντάζομαι ότι σιγά σιγά με patches και τα λοιπά θα αρχίσει να βελτιώνεται, ναι, να γίνεται αυτό καλύτερο ελπίζω, αυτό. Ναι. Αλλά σιγά σιγά. Mm-hmm. Να πούμε επίσης, όπως λέγαμε και πιο πριν, ότι το Diablo Immortal ανακοινώθηκε πριν από μερικά χρόνια. Δεν θυμάμαι ακριβώς πότε ήταν η ανακοίνωση. Αλλά ήταν σε κάποια BlizzCon νομίζω και όλος ο κόσμος ενθουσιάστηκε ότι θα δείξουν καινούργιο Diablo και τι γίνεται κτλ. Και, λέει Blizzard Diablo Immortal για κινητά. Και τους γιουχάρανε τόσο πολύ. Τόσο πολύ. Τελικά πιστοδρόμησε στην πορεία η Blizzard και θα το βγάλει και για υπολογιστή. Αλλά δεν πάβει να είναι ένα παιχνίδι για κινητά το οποίο έχει γίνει πόρτ για υπολογιστή. Δηλαδή δεν είναι
κανονικό. Drag Diablo. Joystick to move, ωραία. Δείξαμε στην αρχή τα διαθέσιμα races. Να πούμε, ο Crusader που μπορεί να μην το γνωρίζετε είναι AOE, Area of Effect Cannon Damage. Εντάξει, εγώ έχω πάρει Barbarian όπως βλέπετε, αυτό το πράγμα απτόμα είναι. Λοιπόν, εδώ είναι ο πρώτος εχθρός και πρέπει στο attack και λέει ότι κάνεις αυτόματα επίθεση σε ό,τι πιο κοντινό υπάρχει. Ακριβώς, ναι, σημαδεύει αυτόματα το επόμενο κομμάτι και βαράει κατευθείαν. Να σημειώσουμε ότι, εντάξει, είναι ακόμα νωρίς, δεν έχουμε παίξει ολόκληρο το παιχνίδι, αλλά βλέπουμε ότι μοιάζει πάρα πολύ με τα Diablo που έχουμε συνηθίσει. Παρόλο που είναι παιχνίδια κινητά, δεν του λείπει κάτι ιδιαίτερο. Έχει ρίξει πολύ μεγάλη βαρύτητα η Blizzard στο multiplayer. Λανσάρεται ως MMO παιχνίδι, οπότε έχει πάρα πολύ κόσμο. Αναμένουμε να δούμε πώς θα έρθουν σιγά σιγά και τα υπόλοιπα συστήματα. Δεν ξέρω αν έχετε ακούσει αν θα βάλουν κάποιο auction house ή κάτι τέτοιο, κάπως έτσι, κάποιο τρόπο να αλληλεπιδράσουμε το community. Γιατί αυτή τη στιγμή το παιχνίδι, όπως λέγαμε, δεν κυκλοφορεί σε Βέλγιο και Ολλανδία γιατί έχει loot boxes, γιατί έχει microtransactions, έχει. Βέβαια, τα περισσότερα πράγματα είναι απλά cosmetics. Δεν επηρεάζουν δηλαδή το gameplay σου, αλλά όλα αγοράζονται με πραγματικά χρήματα. Και παρόλο που είναι free to play, δεν είναι σταλήθεια free to play. Ξεκίνησα να ακούγονται κάποιες φήμες για pay to win. Κάτσε να μιλήσει, βέβαια. Όχι, να φύγει. Απλά ήθελα να ρωτήσω το παιχνίδι. Έχει κυκλοφορήσει όμως ακόμα. Αναμένουμε να δούμε μικροαλλαγές καθώς προχωράει. Ναι, θα είναι ένα παιχνίδι το οποίο θα είναι live service στην ουσία. Ότι όπως είναι για το WoW και τα λοιπά, θα βγαίνουν συνέχεια patches, θα βγαίνουν αλλαγές, θα καινούργια updates, καινούργια expansions. Θα προχωράει. Να πούμε ότι δεν έχει μάνα το παιχνίδι, οπότε δεν γίνεται ανανέωση του μάνα, αλλά στην ουσία τα skills έχουν cooldown. Δηλαδή πατάς ένα skill, κάνει μια ειδική επίθεση ο χαρακτήρας σου και μετά παίρνουν λίγα δευτερόλεπτα μέχρι να σταματήσει το cooldown. Είναι 8 με 12 δευτερόλεπτα περίπου. Το μάνα που λες εσύ ισχύει για τους παίχτες που παίζουν με Wizard? Ούτε εκείνη έχουν μάνα, είναι απλοποιημένο, είναι σαν μια απλοποιημένη έκδοση. Είναι casual τελείως. Όλα έχουν cooldowns και κάποια abilities μπορείς να ρίξεις, έχουν stacks, πώς λέγονται. Ναι, ναι, ναι. Δύο-τρεις φορές ξέρω εγώ, το ρίχνεις και κάθε 8 δευτερόλεπτα σου δίνει ένα ακόμα... Okay. Δεν το έχω κολλήσει καθόλου, μπορείς να το λέξεις τίποτα. Ένα ακόμα charge, κάθε μερικά δευτερόλεπτα. Δοκίμασα με Necromancer να παίξω λίγο εγώ, που βγάζει σκελετούς και τέτοια και πολεμάει και όντως είχε κάποια abilities που έκανε που ήταν με αυτή τη μέθοδο. Εντάξει, Barbarian νομή ισχύει, σπετσοκόβε κανονικά. Πώς παίρνεις damage εσύ, πώς δέχεσαι damage? Σε χτυπάνε διάφορα mobs που έχει ο χάρτης. Μπορείς να αποφύγεις τα πειρά τους? Σε ορισμένες περιπτώσεις ναι, σε άλλες όχι. Ναι, είναι. Έχει κάποια που μπορείς και κάποια που δεν μπορείς. Είναι παιχνίδι εξερεύνηση ουσιαστικά το Diablo. Από τα πρώτα Diablo που κυκλοφόρησαν το 90. Το πρώτο το 96, νομίζω το Diablo 1. Όχι, το 2 ήταν το 96. Όχι, το 2 ήταν το 98. Το Diablo δεν ήταν με την κίνηση, αν θυμάστε, παλιοί στις 8 κατευθύνσεις. Το ήταν ισομετρικό που ήταν. Ναι, ισομετρικό ήταν όλα, είναι όλα ούτως ή άλλως. Λοιπόν, το πρώτο, όντως το 97 το πρώτο και το 2000 το δεύτερο. Α, ναι. Ναι. Μάλιστα. Από τότε λοιπόν είναι παιχνίδια λίγο εξερεύνησης, πρέπει να υπάρχει υπάρχει φυσικά πολύ story, ο κόσμος του είναι πολύ πλούσιος κτλ. Αλλά βασίζεται στο ότι εσύ ξεκινάς χωρίς χάρτη και εξερευνείς σιγά σιγά την περιοχή και καταλαβαίνεις πώς να... ολοκληρώσει τα επόμενα quests κτλ. Τα περισσότερα quests βέβαια είναι του τύπου πάνε εκεί και σκόρωσε αυτό το boss, πάνε εκεί και σκόρωσε το άλλο boss κτλ. Δεν έχει δηλαδή. Δηλαδή, καθώς περπατάς, ο χάρτης κάνει expand και ανακαλύπτεις καινούργιες περιοχές. Ναι, ναι, έχει ένα μήνυμα κάπου στην άκρη, το οποίο το φτιάχνεις, το συμπληρώνεις όσο προχωράς, όσο κάνεις καλά πράγματα. Θα άξιζε να συζητήσουμε και για το. Γενικά για τα tutorials των παιχνιδιών. Που επειδή τα παιχνίδια όσο περνάει ο καιρός γίνονται όλο και πιο περίπλοκα, καταλήγει και γίνεται πιο περίπλοκο το να βρεις τον ιδανικό τρόπο να εξηγήσεις τον παίκτη σου τι να κάνει, χωρίς να τον κουράσεις. Ας πούμε στο Diablo Immortal υπάρχει ένα sequence στην αρχή 15-20 λεπτών που σου μαθαίνει κάποια βασικά πράγματα για το παιχνίδι, το οποίο δεν μπορείς να το κάνεις κάπως skip, και μέχρι να το ολοκληρώσεις αυτό, το 80-90% του παιχνιδιού είναι κλειδωμένο. Δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις καμιά λειτουργία. Πρέπει μόνο να κάνεις αυτά που σου ζητάει να κάνεις. Υπέζει 15-20 δευτερόλεπτα. Λεπτά. Ναι, στην αρχή του παιχνιδιού. Το οποίο είναι μικρός χρόνος σε σχέση με το πώς θα παίξει το παιχνίδι συνολικά. Αλλά για κάποιον που σου λέει, έπαιξα εγώ, ας πούμε, μου άρεσε και λέω σε ένα φίλο μου, κατέβασα να παίξουμε μαζί. Μέχρι να παίξουμε μαζί, πρέπει να περάσουμε 15-20 λεπτά για να κάνει όλα τα. Σου εξηγεί όμως τα πάντα ή υπάρχουν κινήσεις που πρέπει να βρεις μόνο? Όχι, σου εξηγεί πολύ λίγα πράγματα. Απλά τα basics του. Πώς να χειριστείς το χαρακτήρα σου, πώς να κάνεις τα τάξη σου κτλ. Για να
καταλάβεις τι γίνεται. Μάνο, πώς τα βρίσκεις εκεί? Πολύ καλά, level 4 έχω πάει. Α, μπράβο. Α, πήρα και armor. Παίρνει gear να φορέσει, ναι. Γενικά, πιστεύεις είναι ένα παιχνίδι που θα μπορούσε να σε απορροφήσει για πολύ ώρα? Κοίταξε, θα το δω και στο PC, γιατί για κάποιο περίεργο λόγο η Blizzard το κυκλοφορεί στο PC... Σήμερα πιο αργά. Στις 2 Ιουνίου, όπως είχε ανακοινώσει. Οκ, ναι. Το προσπερνάμε αυτό. Αλλά αυτό θέλει να πει ο Μάνος είναι ότι εννοεί η κυκλοφορία του παιχνιδιού είναι 2 Ιουνίου, το απόγευμα για ώρα Κύπρου. Κυκλοφόρησε στα κινητά μία μέρα νωρίτερα. Για κάποιο λόγο αποφασίσαμε να δώσουμε head start στους παίκτες των κινητών. Δεν είμαι σίγουρος. Αλλά νομίζω ότι και στο PC είναι απλά ένα port του. Είναι port της έκδοσης για κινητά. Δεν νομίζω ότι μπορεί να με κρατήσει πολύ, γιατί είναι αρκετά casual, δεν έχει το mana, δηλαδή απλά κάνει. Είναι επαναληπτικό λίγο. Ναι, τα skills, ας πούμε, κάνεις κλικ σε ένα skill και μετά από 10 δευτερόλεπτα ξεκλειδώνουν. Δηλαδή, η έλλειψη του mana είναι το ένα, το άλλο είναι το ότι. Απλά κλικάρεις και καθαρίζεις εχθρούς. Δεν υπάρχει αρκετό challenge πρόκληση για σένα. Ναι, ναι. Το βλέπω πολύ casual για τα δικά μου standards τουλάχιστον. Νομίζω ότι το βασικό στοιχείο θα είναι το multiplayer. Το ότι είναι MMO, ναι, ότι ναι. Παίζεις με την παρέα σου, ας πούμε, και ότι επειδή είναι στο κινητό, κάθε σε 10 λεπτά να παίξεις ένα session, ας πούμε, μικρό, δεν είχα κάνει το να τους μαζέψεις όλους, να μπείτε στον υπολογιστή, να μπείτε στο Discord, να μπείτε στο. Είναι πιο casual. Όταν θα είμαι έξω, μπορεί να το τιμήσω, ας πούμε, μαζί με φίλους. Γιατί άμα δεν έχω άλλη επιλογή να παίξω, πες ότι κάθομαι κάπου και θέλω να παίξω ένα παιχνίδι γιατί βαριέμαι, μόνο εκεί μπορώ να ανοίξω και να παίξω. Αλλά και πάλι θα πρέπει για να βρεθούν δύο φίλοι να φτάσουν στο ίδιο σημείο, έτσι είναι και αυτό. Ναι. Περίμενε, μπορούν να βρεθούν όμως αν είναι διαφορετικά levels, έτσι. Μπορούν. Ναι, αλλά δεν ξέρω αν θα είναι προσβάσιμες στις ίδιες περιοχές. Δηλαδή, αν κάποιος είναι πολύ παρακάτω, θα πρέπει να κατεβεί εκεί που είναι ο μικρότερος σε level. Πρώτη φορά χρησιμοποίησα πώς και είναι στο level 4, έλα. Φαντάζομαι ήταν σε κάποιο meeting room εκεί στην Blizzard, ναι. Και δεν είχαν τι να κάνουν. Και λέει, ας φτιάξουμε Diablo για κινητά. Diablo μεταξύ μας. Και λέει, ορίστε, θα το κάνουμε για κινητά το Diablo. είναι... Κοίταξε, θεωρώ ότι θα έχει κοινό, αλλά δεν ξέρω αν θα είναι το next big thing, ας πούμε. Αν θα... Ναι, διότι υπάρχει έτσι ένα level σύγκρισης με τα προηγούμενα Diablo. Τα προηγούμενα είχαν κυκλοφορήσει σε PC, υπολογιστή, Mac. Ναι. Υπολογιστή κυρίως και αργότερα βγήκαν κάποια ports, νομίζω. Γιατί νομίζετε πήραν την απόφαση να κυκλοφορήσουν σε κινητό πρώτα? Και σε κονσόλες είχαν βγει το Diablo 3, αν θα μου καλά. Ναι, βγήκαν αργότερα ports, αυτό λέω. Εγώ νομίζω απλά θέλω να πιάσουν και τους casual gamers, και, δηλαδή κοινό που δεν το έχουν ήδη. Αυτούς που δεν παίζουν και πολύ φανατικά games, έτσι ώστε το κοινό αυτό να μάθει την Blizzard. Σου λέει, αφού τα έχουμε δοκιμάσει όλα. Ενώ στην ουσία είχαν να βγάλουν πολλά χρόνια Diablo, δηλαδή θα μπορούσαν να είχαν βγάλει Diablo 4. Ναι. Diablo 4 το φτιάχνουν ακόμα. Επίσης το Diablo 3 ήταν πάρα πολύ casual σε σχέση με το Diablo 2 που έκανες custom επιλογή για το ποιο skill θα ακολουθήσεις. Στο Diablo 3 ήταν πολύ αυτοματοποιημένη η εξέλιξη των skills και αυτό ξενέρωσε πολλούς και εμένα, δεν το κρύβω. Εδώ με τον Blacksmith μιλάω για πρώτη φορά. Το point είναι να ανοίξουν πάρα πολύ την ψαλίδα, να πιάσουν όλους τους casuals, όλους τους... Αυτό, ναι. Είναι εντελώς, εσύ με έχει διαφύγει, είναι εντελώς free to play ή υπάρχουν purchases in-app? Υπάρχουν in-app πάρα πολλά, microtransactions πάρα πολλά. Ναι, για να βγάλει και κάτι Blizzard, αλλά τώρα ποιος θα αγοράσει. Σωστά, ναι. Άμα δεν μπορεί να σε κρατήσει πολύ ώρα. Τώρα σε τι level έχεις πάει? Λοιπόν, τώρα είμαι level 5 και μου λέει να μπω στο portal. Να μπω στο portal της εξόδου μας. Πλησιάζουμε προς το τέλος, σε τι φάση είμαστε? Πόσο μπορώ να συνεχίσω, έχω ακόμα? Άλλο τόσο περίπου. Είσαι σίγουρος? Ακόμα 5 λεπτά. Λοιπόν, πού πάει εδώ πέρα? Θα βγεις στο χωριό. Ναι. Θα μιλήσεις με τον παπά. Με τον παπά και μετά θα πας να φας το πρώτο boss. Έχει μαγκώσει τι? Έχει ακόμα... Θα φάω τον παπά δηλαδή που λέμε. Κουνιέσαι με αυτό, Εδώ, πας κοντά και πατάς το πόρταλ. Α, ναι, αυτό έψαχνα τόση ώρα, Γρηγόρη, το πόρταλ. Λοιπόν, μπήκα λέει στο Wortham και μιλάω με τον Corin εδώ πέρα. Εδώ με τις υπηρεσίες που έχει να προσφέρει ο Blacksmith. Η αλήθεια είναι ότι είναι αρκετά... Σάλβατς. Βασικά, έχει να κάνει πάρα πολύ με τις συσκευές. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα. Σε παιχνίδια που κυκλοφορούν για κινητά και προσπαθούν να στοχεύσουν τόσο ευρύ κοινό, είναι πολύ δύσκολο να είναι optimized. Δηλαδή, εγώ δοκίμασα να το τρέξω σε ένα iPhone 13 Pro Max και σε ένα iPad Pro με M1 και παρόλο που και τα δύο είναι
πολύ δυνατά μηχανήματα της Apple, είχαν διαφορά μεταξύ τους τεράστια. Mm-hmm. Δηλαδή στο iPad ήταν άλλο παιχνίδι, ήταν κλάσεις ανώτερο σε γραφικά και σε frame rate κτλ. Είναι κρίμα, γιατί φαντάζομαι αυτό ήδη αποκλεί ένα μεγάλο ποσοστό των mobile. Ναι, και αναρωτιέμαι πώς θα είναι στις συσκευές. Ο Μάνος είχε πρόβλημα με το κινητό του. Τελικά πώς το κατάφερες? Α, να το πούμε και αυτό. Με Xiaomi Redmi Note 10 Pro δεν τρέχει το Diablo Immortal. Μπράβο, Blizzard! Με Xiaomi 8 Pro, που ευτυχώς που έχω δύο κινητά, δηλαδή το παίζω σε Xiaomi Note 8 Pro. Είναι φοβερό. Μήπως το 10 για κάποιο λόγο που έχει. Είναι region locked ή κάτι τέτοιο και γι' αυτό δεν το έβαζε. Νομίζω. Απλά, because Blizzard, δεν υπάρχει εξήγηση σε αυτό το πράγμα. Ναι, και εμένα ήταν όλα στο low και έχω Samsung Alpha ένα μοντέλο πιο, ξέρεις, είναι 2 χρόνια κινητό. Και στην αρχή τα animations ήταν πολύ μαγκωμένα και εντωμεταξύ εγώ νομίζω ότι ήταν κάτι τρελά animations που ήταν λίγο psychedelic και λέω wow, αλλά μετά κατάλαβα. Και μετά ήταν ακόμα χειρότερο στο χάρτη που κινόμουν, γιατί απλά έβλεπα εκείνον το χιονάκι και το πολύχρωμο που ήταν οι κασέτες του 90, ξέρω εγώ. Τίποτα, δεν ξέρω γιατί. Κοίταξε, πολλά από αυτά θεωρώ ότι είναι θέματα optimization που θα φτιάξουν σταδιακά. Μακάρι. Και θα γίνουν smooth out, αλλά αυτό φοβάμαι ότι είναι πολύ δύσκολο να έχεις κάτι το οποίο πραγματικά είναι universal. Και πόσο μάλλον σε κινητά, έτσι. Γιατί βλέπουμε, ας πούμε, σε παιχνίδια πράγματα όπως το LOL ή το Fortnite, το Valorant, που είναι όντως optimized και παίζουν σχεδόν σε οποιοδήποτε μηχάνημα και σε πατάτα. Παίζεται κομπλέ, αλλά σε κινητό νομίζω είναι πολύ πιο δύσκολο να καταφέρεις το αποτέλεσμα. Αλλά πάλι δεν απέχει πολύ, ας πούμε από το League of Legends στο Wild Rift το κινητού, απέχει πολύ. Ναι. Μήπως θα έπρεπε να το είχαν δει πριν το κυκλοφορήσουν ίσως. Κοίταξε, μετά περνάμε στη συζήτηση που είχαμε με το Cyberpunk και το Red Dead Redemption κτλ. Ναι, ότι θα κυκλοφορούν πρώτα και μετά τα διορθώνουν. Ναι, ότι υπάρχει πίεση από τους shareholders ότι πρέπει να βγάλεις παιχνίδι, για να πιάσουμε τα νούμερα και δεν συμμαζεύεται και πέφτει, ρίχνουμε την ποιότητα. Ναι. Και ρίχνουμε την ποιότητα σε βαθμό που πολλές φορές είναι ανεπίτρεπτος. Δηλαδή, είχαμε πριν από 10-15 χρόνια παιχνίδια που έπαιρνε το παιχνίδι και σχεδόν δεν είχε bugs, ας πούμε. Ήταν ένα παιχνίδι ολοκληρωμένο, πλήρωνες μια φορά και ήταν αυτό, τα είχε όλα μέσα κτλ. Και τώρα έχεις παιχνίδια που βγαίνουν αρπακόλα από τεράστια στούντιο και είναι χάλια, δηλαδή δεν παίζουν. Μέχρι να βγουν τα πρώτα 10 patches είναι καλύτερα να μην παίζουν. Μα έτσι νιώθω ότι αποξενώνεις και το κοινό σου. Κοίταξε, απ' την άλλη το κοινό πέφτει πολύ σε αντοχή, δηλαδή στο πόσο παρακολουθεί και πόσο υπομονή έχει. Έτσι με κοροϊδεύει ο αδερφός μου σήμερα, του έστειλα να παίξουμε Diablo Immortal και μου λέει τι, δεν σε προλαβαίνω, λέει, αλλάζει παιχνίδια, λέει, από κάμισα, λέει, τώρα στο επόμενο. Και νομίζω ότι αυτό είναι και... Εννοείς η προσοχή, έχει αρχίσει να μιλάει. Ναι, ότι και υπομονή, δηλαδή θα κάτσεις να παίξεις 10 λεπτά, παίξεις 2 ώρες, τελπά, πας επόμενο. Οπότε αν ο χρόνος που αφιερώνει ο gamer είναι στη συνέχεια λιγότερος, δεν υπάρχει κίνητρο για την εταιρεία. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον που λες, γιατί είχα δει τη συζήτηση αυτή, αυτό το θέμα για βίντεο που έχουν αρχίσει τώρα Instagram, Snapchat, το short-form TikTok. Short form content που λένε. Short form content, γιατί λένε 30 δευτερόλεπτα μπορούμε πλέον να συγκεντρωθούμε, αλλά δεν είχα ακούσει ότι ισχύει και για παιχνίδια, ας πούμε, ότι είχα αρχίσει να πέφτει. Εγώ το λέω ανέκδοτα, δηλαδή σαν πληροφορία που εγώ θεωρώ και βιώνω, δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια μελέτη που τα αποδεικνύει, αλλά it makes sense, δηλαδή όπως λες και στο κινητό, πολύ πιο εύκολα θα δω 70 βίντεο στο TikTok των 30 δευτερολέπτων παρά να κάτσεις να δεις 2 ώρες. Δύο βίντεο στο YouTube, ας πούμε. Όπως υπάρχει και ένα τέτοιο που λέει ένα πολύ ωραίο, ήταν μήμα, ανέκδοτο, βιντεάκι, δεν ξέρω τι ήταν, έχει πολύ καιρό, αλλά λέει, ξέρω εγώ, λοιπόν, έχω να δούμε μια ταινιούλα. Θα έχει fantasy setting, θα έχει μάχες, μάγους, ρομάντσο, ιστορίες, τα λοιπά, ξέρω εγώ. Θα τη δούμε. Τέλεια, θέλω. Ωραία, κρατάει 10 ώρες. Είσαι χαζός. Εντάξει, εντάξει, όχι. Ας δούμε μια σειρά. Έχει τέτοιο ρομάντσο, λοιπά. Είναι 10 επεισοδιά και μια. Βάλε, βάλε να δούμε. Ναι, και δηλαδή, τα κάνεις binge watching. Είναι και λίγο τέτοιο. Τα κάνει, τελικά κάνεις σε 10 ώρες. Αυτό το Netflix το είχε κάνει πρόσφατα, ας πούμε, με το Queen's Gambit και αυτά που τα άφηνε. Και το Squid Game. Κάτσαν όλοι σε μια νύχτα και τα είδαν. Και γίνεται μια χαρά. Λοιπόν, μόλις σκότωσα και το πρώτο boss και βλέπω το τελικό animation. Τέλεια. Οπότε είμαστε κομπλέ. Πάνε μέχρι πίσω να πάρεις τα πράγματά σου και τα λοιπά, να δείχνεις στον κόσμο πώς ξεκινάει το παιχνίδι. Νόμιζα ότι το νομούσες in real life. Όχι. θες να το... Είναι λοιπόν... Τι? Πώς παίρνω τα πράγματά μου? Α, κάτσε. Έχει ακόμα. Απολεμά ακόμα. Έχει βγει ευαίσθημα. Τώρα απολεμάς τον boss.
Προλαβαίνουμε ή κλείνουμε. Προλαβαίνεις. Να δείξεις και τον boss για να δείξουμε πώς είναι όλο το κομμάτι. Συγγνώμη, τόση ώρα τι πολεμούσα. Πολεμούσες μια χαζοπρίστες η οποία στο τέλος λέει με σκότωσες, τώρα θα δεις. Α, μάλιστα. Αυτό είναι το full τον boss. Καλά πήγε αυτό. Καλά πήγε αυτό. Άμα πεθάνεις, τι γίνεται εκεί. Δεν θέλω να μάθω. Ερώτηση. Καλή ερώτηση. Εγώ που δεν έχω πεθάνει ποτέ σε παιχνίδι. Εσύ τόσο καλή gamers. Δεν θυμάμαι, αλήθεια δεν θυμάμαι. Φαντάζομαι ότι. Κάπου κάνει spawn με εκεί γύρω μπαλί. Νομίζω κάτι ρίχνεις χρυσό. Προσπαθώ να θυμηθώ τα παλιότερα τον Diablo. Ή ότι έχεις το inventory. Κάτι γίνεται, αλλά δεν μπορώ να θυμηθώ καθόλου. Θα μας πει κάποιος τα σχόλια σίγουρα. Ναι. Ο πιο εύκολος τρόπος να καλύψεις, να μάθεις κάτι που δεν ξέρεις, είναι να το πεις λάθος στο ίντερνετ. Είμαι σίγουρος ότι θα έχεις σχόλια από κάτω που θα διορθώνουν το τι ακριβώς συμβαίνει να το πεθαίνεις. Ναι, λοιπόν, οπότε είναι λίγο παράδοξο. Απ' τη μία δείχνουμε να μειώνεται συνέχεια το attention span μας και να ψάχνουμε πιο μικρά πράγματα. Απ' την άλλη, καθόμαστε να κάνουμε binge watch σειρές ολόκληρες. Σωστά, ναι. Έχουν μάθει τα ψυχολογικά κόλπα οι marketers και μας έχουν του χεριού τους. Μας γλεντάνε. Ναι. Αλλά δούμε. Και εκεί πατάω στο να πω ότι γι' αυτό δεν αξίζει για την εταιρεία να επενδύσει στο να κάνει ένα τεράστιο παιχνίδι. Μπορεί τελικά να έχει 100 users, ξέρω εγώ. Δηλαδή, για ένα AAA παιχνίδι, όσο περισσότερες ώρες, πόρους δίνουν στην παραγωγή, τόσο πιο πολλούς users πρέπει να έχει για να βγάλει τα λεφτά του και να βγάλει κέρδος. Οπότε, αν φοβάσαι ότι οι παίκτες θα πάνε στο επόμενο παιχνίδι μετά από ένα μήνα. Τέλος και level 9. Δεν προλαβαίνει. Άντε, επιτέλους. Έχεις ακόμα δρόμο. Πρέπει να πας πίσω, να μιλήσεις, να σου δώσουν την επόμενη αποστολή και να στάξεις ακριβώς μετά. Καλά, δεν χρειάζεται, εντάξει. Να σου βγάλει 100 notifications. Ο Μάνος τώρα κάνει εκείνο που είναι 15-20 λεπτά το introductory ή ναι, έχει προχωρήσει. Όχι, αυτό το introductory. Και μετά θα κρατήσει τα levels του μετά. Ωραία, ναι, συνεχίζει ο χαρακτήρα σου. Καταλήγει να σου δώσει το. Επειδή κλείνουμε κιόλα, δεν χρειάζεται να. Καταλήγει στο τέλος να σου δώσει το. Το επόμενο quest σου που είναι να πας σε μια άλλη περιοχή και να σου πει ότι. Να σου ανοίξει όλα τα μενού για τους φίλους, για τα microtransactions, για τα loot boxes, για τα όλα, για να ξεκινήσεις να κάνεις παιχνίδι. Μάλιστα. Κάπως ήταν ο Diablo Immortal. Μπορείτε να το κατεβάσετε φυσικά, είναι free to play, iOS, Android και υπολογιστή. Υπάρχει crossplay, cross progression, παίζεται με όλους. Το progress σας υπάρχει παντού. Αλλά θα πω για μια ακόμη φορά, γιατί παραλίγο να την πάθουμε εμείς νωρίτερα. Οι χαρακτήρες σας δημιουργούνται σε έναν σερβερ και μένουν σε αυτόν τον σερβερ, ό,τι και να γίνει. Οπότε προσοχή όταν διαλέγετε στο αρχικό μενού για να μπορείτε να βρείτε τους φίλους σας και να παίξετε. Λοιπόν, και να θυμίσουμε ότι μαζί μας ήταν και ο Κοτσόβολος. Γιατί είναι ωραίο να είσαι gamer, αλλά εμείς θέλουμε να είμαστε gamers. Γι' αυτό να μπείτε στο heretoplay.kotsovolos.cy και να κάνετε εγγραφή για να δηλώσετε συμμετοχή στους διαγωνισμούς. Με το που μπείτε, θα πρέπει να απαντήσετε σε 6 ερωτήσεις σχετικά με τις προτιμήσεις σας γύρω από το gaming. Και έτσι θα μπορείτε να λαμβάνετε τις αντίστοιχες προσφορές που σας ταιριάζουν και θα είναι tailored μόνο για εσάς. Οπότε. Να μπείτε να το κάνετε αυτό και κάθε μήνα, παιδιά, υπάρχει ένας νέος διαγωνισμός με πλούσια gaming δώρα. Ενώ στο Here to Play μπορείτε επίσης να ενημερώνεστε για νέες παρουσιάσεις και gaming events. Πιστεύω είναι κάτι που δεν πρέπει να χάσει κανείς μας. Ναι, αυτό το μήνα έχουμε διαγωνισμό για Samsung νέο QLED οθόνη Smart 4K 50 inch. Απίστευτα δυνατό δώρο. Και 5 διπλές προσκλήσεις για το Color Day Festival. Και επίσης υπάρχουν και πάρα πολλά βίντεο ενημερωτικά με νέα προϊόντα. TP Gamers βλέπω εδώ, stand-up comment, έχει πολύ πράγμα να δείτε. Και έχει διάφορους guests ωραίους. Έτσι, οπότε μπείτε στο heretoplay.kotsovolos.cy για περισσότερα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ για την παρέα. Θυμίζουμε τα email σας. Μπορείτε να τα στέλνετε στο games@alphacyprus.com.cy. Τα διαβάζουμε στην επόμενη εκπομπή. Λοιπόν, αυτά. Ευχαριστούμε για την παρέα. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα. Με νέα gaming. Παρασκευή 6 με 7. Μην το ξεχνάτε εδώ στο podcast talks. Τα λέμε. Γεια χαρά.